Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα παίζουμε το Bank Tycoon. Όπως βλέπετε έχουμε πολλά πράγματα να αγοράσουμε και έχουμε μια τράπεζα εδώ πέρα, βγαίνουν τα κέρματα, κέρμα και φτιάχνουμε τη δικιά μας τράπεζα με λεφτά. Οπότε, όπως βλέπετε, πάντα λεφτά εδώ πέρα, περνάνε από εδώ και εδώ πέρα τα μαζεύουμε, τα παίρνουμε και εδώ πέρα περνάμε από εδώ πάνω για να τα πάρουμε. Οπότε μπορούμε να φτιάξουμε διάφορα πράγματα και μπορούμε να αγοράσουμε εδώ πέρα, όπως λέτε, window, ό,τι έχει εδώ πέρα μπορούμε να τα αγοράσουμε και να έχουμε τα λεφτά. Εδώ πέρα αγοράζουμε για να βάζουμε και άλλα generators για να βγάλουμε και άλλα λεφτά. Εδώ πέρα είναι για τα μέλες, έχει διάφορα πράγματα. So, we play that shit now, and now we will make some money. Only 5 your bitch. Δεύτερο generator. Boom. Άγιε λίγο. Τώρα άμα πάμε λογικά, ο άλλος έχει 2 εκατομμύρια. Να βγάζει τώρα και χρυσά νομίσματα. Ουχου. Για να μην γίνει γύρω, είναι πολύ γρήγορο. Τώρα τα λεφτά μας μεγαλώνουν πιο γρήγορα, πιο μεγαλώνουν, αυξάνονται. Oh shit. Γιατί το αγόρασα αυτό το δάμε. Oh shit man. Άμα έχει και λίγα Robux να αγόραζα double money, τότε θα ήταν πολύ καλύτερο. Δηλαδή και να λεφτά μας εκεί πάνω. Καλό, δεν το είχα δει. By 8. So, το σχέδιό μου ποιο είναι? Να αγοράσουμε πρώτα εδώ πέρα τα generators όλα και να βγάζουμε πρώτα τα λεφτά και μετά να παίρνουμε από εδώ, να φτιάξουμε τα υπόλοιπα. Λίγα ακόμα και πάμε για το τρίτο generator. Come on you bitch. Make some money for me. Yes, μόνο να μην πατήσω τίποτα άλλο. Generator, I'm coming for you. Yeah. Pero εδώ πέρα πρέπει να βρω 5.000. Κάτσε. Αυτό το πάρει τι quest τώρα. Δεν πρέπει να βγάλεις τάξη. Πάρει. Τρέχω. Χιλιά. Τι αγόρασε τώρα? Άντε. Όπως βλέπετε έχω κάνει λίγο αλλαγές στο κτίριο. Έχω ήδη αγοράσει και άλλο generator, τώρα μαζεύω για αυτό εδώ πέρα. Ωραίο, το έπαιρνε, δεν το είχα δει. Εδώ πέρα αγόρασα κάποια πράγματα, έφτιαξα εδώ κάτω τον όροφο όπως βλέπετε. Με show now, περιμένω για 9.000. Επίσης έχουμε και τον πάντον όροφο που είναι αυτός εδώ. Βλέπετε. Μετά έχουμε platinum, φαντάζομαι ότι λεφτά θα παίρνουμε για να κάνει 27.000. So,
Θα μαζέψω για να αγοράσω το generator μπροστά. Μέχρι τότε πάμε μια βόλτα. Να δούμε οι άλλοι τι έχω. Μου έχει βάλει και στην τριβάλη αυτός. Είναι ωραίος να ούμε. Είναι αγοραστό τώρα, αυτό εδώ πέρα δεν μπορώ. Δεν ξέρω. Ναι, πάμε για το άλλο το generator τώρα. Second floor Windows 0. Μπράβο. Τώρα θέλουμε 20.000. Ναι. Για να δούμε τώρα τι κάζουμε. Κάζουμε και τσάντες τώρα, τέτοιες εδώ. Και πόσο μας δίνει, μας λέει. Όχι. Να πω ότι βλέπω να ανεβαίνω γρήγορα. Δεν θα αγοράσουμε και τίποτα εδώ πέρα. Αγοράσαμε το sword. Έχω λεφτά. Θα να εμποδίσουμε αυτό εδώ πέρα σαμποτάζ. Δεν παίρνει λεφτά. Κόλλησαν εδώ πέρα αυτά τώρα. Θα πάω γουρνάκι. Έβαλε την πόρτα και... Καλά. Οκ, good Dutch. Shift έχω, 5.000 θα πάρω. Ευχαριστώ. Glass floor. Θα αγοράσουμε αυτό εδώ. Καλή. Ωραία. Outside doors. Μια χαρά. Outside walls. Όχι, δεν μπορούμε τίποτα. Δεν μπορούμε. Πρέπει 3.000. Bankside. Ναι. Τώρα μιλάμε σωστά. Έγινε μια χαρά εδώ μέσα. Να αγοράσουμε και αυτό το γουρνάκι. 4.000. Για να δούμε. So, αυτό εδώ πέρα είναι το δικό μου, τράπεζα μου. Ναι, διαφορετική. Και κάτι που αγόρασα, που μου άρεσε. Επίσης αγόρασα αυτό. Δεν μπορώ να περάσει κανένας τώρα με ασφαλές. Και επίσης για να δω μπορώ. Εδώ πέρα. Κοιτάξτε. Κάθομαι. Τώρα κοιτάω. Κάμερα εδώ. Κάμερα 3, κάμερα 4, δεν φορά να το μεσί. Δεν τι να κάνουμε, δεν είναι καλό το παιχνίδι. Τέλος πάντων. Εδώ. Και τώρα πάμε μέσα.
Για να δούμε τώρα τι είναι να κάνουμε. Έχω 11.000. Πρέπει να μαζέψω 20, αλλά 10.000. Ναι, επιτέλους 20.000. Η άμεση. Ναι. Ναι. Το αγοράσαμε και αυτό. Yeah. Μου ανεβαίνουν καλά τα λεφτά μας. Ανεβαίνουν πολύ καλά τα λεφτά μας. So, για να δούμε τώρα τι βγάζουν αυτά. Αυτό σακούλα βγάζει, ναι. Άμα δεν το είδατε, αγόρασα και αυτά εδώ πέρα, σακούλες. Anyway. So, τώρα μαζεύουμε λεφτά, κοιτάξτε πώς ανεβαίνουν. Like shit. Για να δούμε εδώ κάτω τι άλλο μου έχει μείνει. Art. Το αγοράσουμε και αυτό, τελειώνουμε εδώ κάτω. Desk. Ωραίο είναι. Μπορώ να καθίσω. Oh! Δουλεύει αυτό. Άμα δουλεύει θα ήταν τέλειο. Τα χαρτιά. So, όπως βλέπετε έχει αλλάξει τελείως ο χώρος. Έχω αγοράσει πολλά πράγματα. Τώρα μαζεύω λεφτά. Αγόρασα όλα τα generators που μπορώ σε αυτόν εδώ τον όροφο. So, τώρα μαζεύω λεφτά, 10.000, για να αγοράσω το συντριβάνι που είναι εδώ μπροστά. Δεν πάρω βασικά. Τι άλλο έχει. Sign, δεν ξέρω τι. Bank roof. Αγοράσω αυτό. Πολύ ωραία. Δεν το αγοράσω αυτό εδώ πέρα είναι σαν συντριβάνι εδώ μέσα. Ναι, τι έχω αγοράσει. Έχω αγοράσει εδώ πέρα καναπέδες και όλα αυτά. Έχω αγοράσει εδώ πέρα τα γραφεία, τα υπολογιστές και αυτά και αυτούς εδώ πέρα που δουλεύουν. Εδώ πέρα αυτούς εδώ. Αγοράσει αυτή με την πόρτα που ανοίγει μόνο από μένα. Εδώ πέρα. Εδώ μέσα έχω αγοράσει όλα τα generators, παίρνω τα λεφτά. Εδώ πέρα μπορώ να μπω και να βγω μόνο εγώ. Εδώ είναι οι κάμερες που είχαμε δει πάνω πιο πριν. Εδώ πέρα έχει λάμπη που μπορείς να έχει εξυπηρετήσει, εδώ πέρα τα χαμογράφεις. Εδώ πέρα δεν αγόρασα τίποτα καινούριο όμως πάνω. Αγόρασα τους inside τοίχους, αυτούς που είναι για μέσα εδώ πέρα με το security system. Εδώ πέρα αγόρασα το painting και τα windows δεν θυμάμαι αν τα είχατε δει πιο πριν. Ειλικρινά δεν θυμάμαι. Εδώ πέρα τώρα θα αγοράσω αυτό εδώ πέρα, το piles of cash. Βασικά θα αγοράσω κάτι άλλο που σκέφτηκα τώρα. Με κάτω, όπως έχουμε 2.000, στείλουμε ακόμα 1.000. Αντί να αγοράσουμε αυτό εδώ πέρα, θα αγοράσω τους τοίχους που είναι για έξω από την τράπεζα. Εγώ αγόρασα τους τοίχους από μέσα, τώρα θέλω να αγοράσω τους τοίχους από μέσα. Αν με καταλαβαίνετε. So, πάμε τώρα να τους αγοράσουμε. Εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα που θα είναι το τελευταίο πράγμα που θα αγοράσω το Tycoon. Αυτό εδώ είναι. Ναι, όπως βλέπετε γίνεται όλα ένα και πιο ωραία. Οι άλλοι που είχαν μεγάλο από εδώ πέρα και από εδώ είχαν. Και είμαι μόνο και εγώ έχω το μεγαλύτερο τώρα, νομίζω, ναι. Οπότε μαζεύουμε λεφτά εδώ πέρα. Έχει γίνει πολύ ωραίο εδώ κάτω. Μου αρέσει έτσι όπως έχει γίνει εδώ μέσα. So, τώρα σκέφτομαι ή να μαζέψω λεφτά για αυτό εδώ πέρα 27.000, αυτό εδώ πέρα τι είναι, όχι. Ή να αγοράσω κάτι για εδώ μέσα, για αυτόν εδώ το χώρο. Τώρα δεν ξέρω τι, αλλά εδώ πέρα βλέπω πόσα λεφτά έχω. Μπορώ να το πάρω από εδώ. Όχι. So,
Θα μαζέψω λεφτά και επιστρέφω σε λίγο. Μάζεψα 10 χιλιάρικα. Θα αγοράσω το πάλι. Έτσι είναι. Ω, 2 χιλιάρικα. Μπορώ να καθίσω. Κάθομαι. Μπορώ να καθίσω και εδώ. Άμα μπορώ σε έναν τέλειο. Δεν μπορώ. Φεύγω από εδώ. Δεν μπορώ. Πόσα λεφτά μαζέψαμε? 2,000. Look at that money, bitch. 62 χιλιάρικα. Έτσι για την πλάκα. So, για να αγοράσουμε αυτό. Αυτό. Τώρα θα βγάζουμε πιο εύκολα με αυτά. Και τα παίρνουμε από εδώ μέσα. Είναι αυτό, δεν ξέρω. Κοιτάξτε πως ανεβαίνουν τα λεφτά μας. Ναι. 10,000. Μια ώρα τώρα. Άιντε το αγοράσουμε και αυτό επιτέλους. Να το τριβάνει. Έλα δώρα. Πάμε να βάλουμε τα λεφτά μας, τα λεφτά μας, τα λεφτά μας, τα ωραία τα λεφτά. Εν τω μεταξύ τώρα ανεβαίνουν πολύ πιο εύκολα τα λεφτά μας, κοιτάξτε. Έτσι για την πλάκα πήγα στα 20.000. Τελειώσουμε λίγο απ' έξω το typing. Τα walls. Ποια walls αγόρασα τώρα, δεν ξέρω. Ωραία. Άρε. 10,000. Blinking King more. On this one. $10,000. 15. Όχι αυτό. Είναι αυτό το πέρα. Είμαι ένας σοφός. Η τράπεζα μου είναι αυτή. Για ναούμε. Σου κάνει 38.000. Κοίτα αυτά εδώ πέρα πέφτουν. Stock Index. Να δούμε τα λεφτά μας. Δεν μπορώ να τα πάρω και από εδώ. Θέλω να μπορεί να και πάρει και από εδώ. Είμαι εκατομμυρίουχος. Όχι. Όχι. Δεν είναι αλήθεια. Όχι. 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 Όχι ρε. Θα το σκοτώσω ειλικρινά. Όχι. We've lost the connection to the game.
So guys, αυτό είναι το βίντεο. Βαρέγγιαμε να το ξαναρχίσω από την αρχή τώρα. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας αρέσει κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, αφήστε ένα comment αν σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.